Γεια σας, Χάρης εδώ από Tech Support. Σήμερα αποφάσισα να κάνω ένα build στα 1000 ευρώ περίπου, gaming σύστημα καθαρά. Λοιπόν, αυτό το PC θα αντέχει μέχρι και overclock, μέχρι μπορείτε να το πάτε με stock ψύχρα άνετα στα 4,1 και με υδρόψυξη γύρω στα 4,5. Λοιπόν, και είναι ένα καθαρά gaming PC. Λοιπόν, στο κουτί έβαλα ένα Corsair Carbide Spec 03 Blue, γύρω στα 71-90 κάνει. Υπάρχει και σε blue και σε κόκκινο, ποιο θέλετε παίρνετε. Για επεξεργαστή έβαλα έναν J5 4690K σε socket 1150 στα 3,5 GHz. Είναι ανοιχτοί πυρήνες για overclock, έτσι. Δεν θα έχετε θέμα, πιστεύω, και άμα το βάλετε μετά από 2 μήνες καμιά υδρόψυξη, π.χ. Corsair H80i ή 100i, που είναι γύρω στο 20 διαφορά τους, δεν θα έχετε κανένα απολύτως θέμα. Λοιπόν, μετά, για motherboard έχω μια H97 Gaming 3 socket 1150 H97 στα DDR3 για μνήμες. Είναι γύρω στο 140 ευρώ. Καλή μητρική, δεν θα έχετε πρόβλημα μέσα στην πενταετία που θα έρθει, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Για μνήμες έχουμε τις Corsair 8GB στα 1600 MHz Vengeance, πολύ καλές, στα 72 ευρώ. Για σκληρό δίσκο έχω έναν Caviar Blue Western Digital 1 TB στα 62 ευρώ. Και για οπτικά μέσα έχω έναν απλό DVD της Samsung γύρω στο 15. Λοιπόν, για κάρτα γραφικών, αυτό είναι το μεγαλύτερο πράγμα που θέλει ένας υπολογιστής για να παίζει τα καινούργια παιχνίδια όπως το GTA. Λοιπόν, με αυτή την κάρτα μπορείς να παίζεις άνετα GTA, έτσι. Είναι πολύ καλή κάρτα. Τη συνιστώ, είναι γύρω στα 270 τώρα, αλλά μπορείτε να τη βρείτε με 220 στο Scrooge. Λοιπόν, όλα τα κομμάτια να πω ότι μπορείτε να τα βρείτε από το Scrooge και από το eShop, έτσι. Απλώς εγώ χρησιμοποίησα αυτή την πλατφόρμα τώρα εδώ για να τα δείτε πιο καλά εσείς, έτσι. Μπορείτε να τα βρείτε τα κομμάτια όπου θέλετε. Δική μου άποψη είναι να τα πάρετε ξεχωριστά τα κομμάτια και να βλέπετε προσφορές και να τα χτυπάτε σε τρελές τιμές. Αυτό. Σύντομα θα κάνουμε και ένα βιντεάκι γύρω στα 700 ευρώ, 750 κάπου εκεί, και ένα άλλο που είναι στα 450 που είναι για συνθέσεις. Επίλεξα Intel πιο πολύ γιατί το έχουμε πιο πολύ για gaming σύστημα. Φυσικά και η Intel είναι πιο καλή από τους AMD, αλλά άμα είναι overclock και οι δύο έχουν μικρές διαφορές. Λοιπόν, αυτά από μένα. Τα λέμε σε άλλο βίντεο.